Σε δημοσίευμά της, η Deutsche Welle αναφέρονται οι απόψεις Τούρκων αναλυτών για το πώς θα επηρεάσει τη γείτονα χώρα η αλλαγή στην Αμερικανική Προεδρία. Για την Τουρκία, ο Τραμπ είναι ένας γνωστός αντίπαλος, υποστηρίζει ο Γετκίν, και είναι πλέον δυνατό να προβλέψουμε πόσα λάθος πράγματα κάνει σε οποιαδήποτε κατάσταση. Ο Τραμπ ήταν αυτός που αφαίρεσε την Τουρκία από το πρόγραμμα των F-35. Αργότερα δικαιολόγησε την αγορά των ρωσικών S-400 από την Τουρκία, λέγοντας ότι το έκαναν επειδή δεν πουλάμε Patriots. Αυτή τη στιγμή, αν ο Τραμπ εκλεγεί πρόεδρος, το μόνο πράγμα που θα κάνει είναι να αλλάξει την πολιτική του Biden στην Ουκρανία. Η πολιτική του Ισραήλ είναι επίσης ταμπού για τον Τραμπ. Ο Ερντογάν έχει ήδη επενδύσει στην πιθανότητα να κερδίσει ο Τραμπ όταν του έκανε εκείνο το ευγενικό τηλεφώνημα μετά την απόπειρα δολοφονίας του. Κατά τη διάρκεια της επικοινωνίας, ο Ταγίπ Ερντογάν δήλωσε ότι ο Τραμπ επέδειξε ισχυρή ηγεσία με τα κατευναστικά μηνύματα ενότητας που έστειλε για να μειώσει την πόλωση και την ένταση μετά την απόπειρα δολοφονίας και τον συνεχάρη για την επίσημη ανάδειξή του ως υποψήφιου Προέδρου των Ηνωμένων Πολιτειών από το Ρεπουμπλικανικό Κόμμα. Παράλληλα, ο Τούρκος Πρόεδρος εξέφρασε την ελπίδα ότι οι προεδρικές εκλογές στις Ηνωμένες Πολιτείες τον Νοέμβριο θα είναι υποφελής για τον Αμερικανικό λαό και τις σχέσεις Τουρκίας-Ηνωμένων Πολιτειών. Ο Τραμπ συνήθιζε να καλεί τον Ερντογάν στο Λευκό Οίκο. Ακόμη και όταν ο Μπάιντεν καθυστέρησε 4 χρόνια, ο Ερντογάν δεν ανταποκρίθηκε στην πρόκληση. Από την οπτική γωνία της Τουρκίας, η Μισελ Ομπάμα πιθανότατα θα έχει προκαταλήψεις από την προεδρία του συζύγου της. Ως δικηγόρος όμως θα κρατούσε μια ορθολογική στάση. Αν η Κάμαλα Χάρις κερδίσει, δεν αναμένεται καμία θετική εξέλιξη για την Τουρκία και τις σχέσεις Τουρκίας-Ηνωμένων Πολιτείων, εκτός ίσως από ένα μικρό κομμάτι του εμπορίου. Η Χάρις είναι περισσότερο υπέρ του Ισραήλ από τον Μπάιντεν και είναι πιο ανοιχτή στην επιρροή των στρατιωτικών βιομηχανικών λόμπι στο ζήτημα της Ουκρανίας και στην επιρροή των αντιτουρκικών εθνοτικών λόμπι στο Κογκρέσο. Σε ό,τι αφορά την περιοχή, εάν εκλεγεί η Κάμαλα Χάρις, ή η Μισελ Ομπάμα ή άλλος δημοκρατικός υποψήφιος, δεν πρέπει να αναμένουμε ότι η Τουρκία θα είναι σε πιο άνετη θέση στον πόλεμο κατά του ΠΚΚ, στο ζήτημα Ισραήλ-Παλαιστίνης, στον πόλεμο της Ουκρανίας, αλλά ούτε και στην Ανατολική Μεσόγειο. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Για να λαμβάνετε πρώτοι όλες τις νεότερες εξελίξεις, κάνετε like και εγγραφή στο κανάλι μας.